την εμπειρία της και την ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Κυρία Πετρίδη, καλώς ήρθατε και πάλι στο Άρωμα Ελλάδας. Ευχαριστώ, καλώς σας βρήκα. Γεια σας και από μένα στους τηλεθεατές. Πάντα χαίρομαι πάρα πολύ όταν είστε εδώ. Δεν ξέρω, μου βγάζετε έτσι μια πολύ θετική ενέργεια και το θέμα που πραγματευόμαστε είναι πραγματικά πολύ συγκινητικό. Είναι ανθρώπινο. Πολύ είναι η πιο ανθρώπινη ίσως ενότητα της εκπομπής μας. Πολύ έργο. Πολύ θάρρωστο. Λοιπόν, να πούμε ότι ξεκινήσαμε αυτή την κοινωνική προσφορά μέσα από την εκπομπή Άρωμα Ελλάδας, γιατί θέλουμε να χτυπήσουμε την οικονομική κρίση στην καρδούλα της. Θέλουμε να βοηθήσουμε τα άτομα που έχουν κάποιες ανάγκες ιδιαίτερες και θέλουμε να δώσουμε ευτυχία πολύ στους ανθρώπους. Εφόσον λοιπόν μπορούμε να το κάνουμε, το έχουμε ξεκινήσει από την περασμένη εβδομάδα, υπάρχει ήδη μεγάλη ανταπόκριση. Χαίρομαι πάρα πολύ τον κόσμο που πραγματικά έτσι έχει ανταποκριθεί με τον καλύτερο δυνατό τρόπο σε αυτή την ενότητα. Χαίρομαι πάρα πολύ με αυτά. Ειδικά χαίρομαι ότι στην προηγούμενη εκπομπή κάναμε και αφιέρωμα στα άτομα με τις ειδικές ικανότητες και ήδη έχουμε ανταπόκριση πολύ μεγάλη και με συγκίνηση ιδιαίτερα αυτό. Και πρέπει να πούμε στους τηλεθεατές μας ότι εμείς βέβαια απαντάμε σε όλους όσους στέλνουν στοιχεία, αλλά καταλαβαίνετε ότι χρειάζεται κάποιο χρόνο η κυρία Πετρίδη και οι συνεργάτες της για να επεξεργάζονται τα στοιχεία που στέλνετε. Αυτό θα παρακαλούσα πάρα πολύ, να έχουν έτσι λίγο υπομονή, θα απαντήσουμε σε όλους, θα ενδιαφερθούμε για όλους και τον καθένα προσωπικά, να μην έχουν καμία αγωνία γι' αυτό, γιατί με πήρε μία μητέρα και ενδιαφέρεται πάρα πολύ για την κόρη της. Και της είπα ότι ίσως την άλλη εβδομάδα την καλέσω να τα πούμε από κοντά. Και μου λέει δεν γίνεται να έρθω αύριο. Δεν γίνεται. Όλοι βιάζονται, αλλά τι να κάνουμε, υπάρχει και μια σειρά προτεραιότητες. Δεν γίνεται, πραγματικά δεν γίνεται, θα πρέπει να υπάρχει μια σειρά. Βέβαια, και για το Γιάννη μας που βγήκε, ενδιαφέρθηκαν πάρα πολλές κοπέλες. Που επίσης επεξεργάζεστε τα στοιχεία τους, να το πούμε αυτό. Δεν μπορούμε κατευθείαν, επειδή έχουμε 10, 20, 30 τηλεφωνήματα εμείς, να τα απαντάμε αμέσως. Μα και οι ίδιες οι κοπέλες και οι άνθρωποι που παίρνουν θέλουν να γνωρίσουν καλύτερα το Γιάννη κτλ. Απλά επειδή υπάρχει μια ευαισθησία περισσότερη σε αυτά τα παιδιά, πρέπει να τα ψάξουμε καλύτερα. Άλλη μία φορά, κυρία Πετρίδη, θα μας κάνετε τη χάρη να πείτε τις ευπαθείς κοινωνικά ομάδες, τις οποίες αναφέρεται η εκπομπή μας. Το ξέρουμε ότι επαναλαμβανόμαστε, αλλά πρέπει να τα μάθουν οι τηλεθεατές μας, πρέπει να καταλάβουν τι ακριβώς κάνουμε εδώ. Να καταλάβουν ότι είναι μια κοινωνική προσφορά της εκπομπής μας και βεβαίως με τη βοήθειά σας γίνονται όλα αυτά. Λοιπόν. Πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε πολύ λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί. Απευθυνόμαστε στις κατηγορίες ατόμων, όπως τα παιδιά πολυτεκνών οικογενειών, που θα είναι μία αφιέρωση στις παρακάτω εκπομπές μας, τα άτομα της τρίτης ηλικίας, τα κοινωνικά ευπαθή άτομα, όλα γενικά με τις ειδικές ικανότητες και σε κάποιες κοπέλες που αποδεδειγμένα είναι άπορες, θα μπορέσουμε και αυτές να τις βοηθήσουμε να ζήσουν το όνειρο της οικογένειας. Και η επαρχία είναι έτσι. Επειδή η επαρχία δεν ανήκει στα ευπαθή και ευάλωτα άτομα, από ό,τι ξέρετε έχουμε σκεφτεί και θα κάνουμε ειδική εκπομπή για τα άτομα της επαρχίας, γιατί πραγματικά υπάρχει και εκεί μεγάλο πρόβλημα ό,τι αφορά για τη οικογένεια και για το γάμο. Γιατί μην ξεχνάτε, κυρία Πετρίδη, το Άρωμα Ελλάδας παίζεται πραγματικά σε όλη την Ελλάδα. Το Άρωμα Ελλάδας θα ταξιδέψει και θα μιλήσουμε πολύ με τα άτομα της επαρχίας. Θα ασχοληθούμε λοιπόν και με αυτούς τους ανθρώπους και με αυτή την κατηγορία. Δεν θα πρέπει να το ξεχνούν οι τηλεθεατές μας, μπορούν βέβαια να δηλώνουν συμμετοχή. Εγώ ήδη έχω, πριν από πολλά χρόνια που έχω αρχίσει και ασχολούμαι με τα άτομα της επαρχίας, είχαμε την περασμένη εβδομάδα, είχαμε την περασμένη Παρασκευή συγκεκριμένα, είχαμε το Τάκη που τώρα τι να σας πω, ότι με έχουν πάρει 50 γυναίκες. Ναι, για τον Τάκη. Πραγματικά δηλαδή υπάρχει και αυτό απορώ καμιά φορά. Και λέω, ο άνθρωπος θέλει έτσι λίγο να τον παροτρύνεις. Τελικά η τηλεόραση έχει και τα καλά της, κυρία Πετρίδη. Θα δούμε στο χώρο μας αν δεν υπήρχε απόλυτη χεμήθεια, βεβαίως. Όχι. Σήμερα λοιπόν η εκπομπή μας, κυρία Πετρίδη, είναι αφιερωμένη στα άτομα της τρίτης ηλικίας. Τα οποία είναι στο έλεος της μοναξιάς. Στο έλεος της μοναξιάς. Η κάμερα λοιπόν της εκπομπής μας και εσείς βεβαίως βρεθήκατε στο σπίτι του κυρίου Σπύρου. Τύπωσε την πραγματικότητα. Του Πανεπιστημίου, έχει ζήσει πολλά χρόνια στο εξωτερικό, καλλιεργημένο άτομο και πολύ ευχάριστο και με πολύ χιούμορ. Να έχει το πρόβλημα αυτό, το πολύ σοβαρό.
Της μοναξιάς. Της μοναξιάς. Εμείς εδώ είμαστε να το λύσουμε βεβαίως. Πάμε να δούμε όμως το βιντεάκι και να το σχολιάσουμε. Βρισκόμαστε στο σπίτι του κυρίου Σπύρου, που είναι ένα άτομο από τις κατηγορίες που έχουμε προαναφέρει. Πείτε μου σας παρακαλώ πολύ. Κοιτάξτε, όπως σας έχω πει, έχω έρθει από το εξωτερικό που έχω ζήσει πάρα πολλά χρόνια. Πρόσφατα έχω χάσει τη σύντροφό μου. Το πρόβλημά μου είναι ότι αυτή η μοναξιά δεν αντέχεται. Γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ. Μπράβο, μα γι' αυτό ήρθα και σε εσάς. Εμείς μαζί με την εκπομπή Άρωμα Ελλάδας έχουμε ξεκινήσει μια κοινωνική προσφορά για τα άτομα της τρίτης ηλικίας και διάφορα άλλα ακόμη. Γι' αυτό θα ήθελα μια σύντροφη, η οποία πάρα πολλά να είναι σύντροφος, να είναι άνθρωπος. Μάλιστα. Φυσικά να είναι κάποιο επίπεδο. Σίγουρα, γιατί και εσείς είστε ένα καλλιεργημένο άτομο. Ναι, έχω βγάλει κάποιες σχολές. Βεβαίως, να μπορείτε να επικοινωνείτε. Μπράβο, να έχουμε ένα διάβολο επικοινωνία, γιατί αν δεν έχουμε, δεν το κάνεις. Η ηλικία του κυρίου Σπύρου, παραλείψαμε να πούμε, είναι 71. 71, ναι. Και από εκεί και πέρα, τα υπόλοιπα βρίσκονται. Ωραία. Και η αγάπη έρχεται και η τρυφερότητα έρχεται. Βεβαίως, εμείς θέλουμε να καταπολεμήσουμε καταρχήν τη μοναξιά. Ακριβώς. Και τα υπόλοιπα έρχονται. Και η τρυφερότητα και η αγάπη και η... Πώς να σας πω. Όπως έχω πει και εγώ, ότι ο άνθρωπος σε όλες τις ηλικίες χρειάζεται το φλερτ, την αγάπη. Ακριβώς. Οπότε αναζητάμε μια κυρία. Κυρία η οποία να είναι σοβαρή, να ξέρει να μας ακούει και να ξέρει να μιλάει. Μάλιστα. Και να ακούει βασικά. Και να μιλάει. Να της αρέσει η τηλεόραση, να της αρέσει η οικογενειακή ζωή, να της αρέσει στο σπίτι, να μην είναι. Πάμε έξω, γιατί... Εντάξει, αυτά θα τα βρείτε. Όλα έρχονται μόνα τους. Όχι, να το ξέρουν, γιατί Ναι. μην κάνουμε λάθη, γιατί σε αυτήν την ηλικία λάθη δεν επιτρέπονται. Γιατί πια δεν υπάρχει χρόνος για επιδιόρθωση του λαθών. Μάλιστα. Αυτά θέλω να σας πω και αυτά ζητάω. Εμείς να ξέρετε ότι θα είμαστε στο πλευρό σας. Το ξέρω και αυτό. Και μόνο που θα σας δούνε κάποιες κυρίες, εγώ προσωπικά πιστεύω ότι θα έχουμε μεγάλη ανταπόκριση. Τι θα σας πω. Ο καλός σας λόγος με κόρτασε. Και για να κλείσω θέλω να σας υπενθυμίσω ότι αυτή η εκπομπή σας, Άρωμα Ελλάδας, έχει μια κοινωνική προσφορά η οποία είναι πρωτόγνωρη στη χώρα μας και ελπίζω να είναι και θα είναι ένας πυλώνας για να γίνουν ζευγάρια ευτυχισμένα και να αποφύγουν τη μοναξιά. Πώς το είδατε το... Γλυκύτατος ο κύριος Σπύρος, κυρία Πετρίδη, πάρα πολύ καλός. Και αναζητά και αυτός τη σύντροφό του. Λοιπόν, όποια κυρία νομίζει ότι της αρέσει ο κύριος Σπύρος, να απευθυνθεί στα τηλέφωνα της εκπομπής. Βεβαίως. Και θα τη φέρουμε σε επαφή. Και εδώ είμαστε βεβαίως για να επεξεργαστεί η κυρία Πετρίδη τα στοιχεία και όλα τα υπόλοιπα. Αυτό βέβαια είναι ένα δείγμα που κάνουμε κάθε φορά. Ο κόσμος λοιπόν πρέπει... Και να τονίσουμε ότι πρέπει να δέχεται, το ζητούν τα ίδια τα άτομα να βγουν. Δεν σημαίνει ότι όσες συμμετοχές έχουμε τις βγάζουμε. Εδώ θέλω να πω λοιπόν στους ανθρώπους της τρίτης ηλικίας να απευθύνονται χωρίς να νομίζουν ότι θα πρέπει να βγουν στη τηλεόραση. Έτσι. Όχι. Μπορούν να απευθύνουν, να σας πω ότι έχουν ενδιαφερθεί και οι τοπικοί παράγοντες. Μου έχουν μιλήσει από διάφορους δήμους και θέλουν και να... Επαρχίας εννοείται. Όχι, και Αθηνών. Και Αθηνών. Δήμαρχοι οι οποίοι... Πάρα πολύ ωραία. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον και είναι μεγάλη αποκάλυψη. Πρώτη φορά το ακούω και εγώ τώρα στην εκπομπή. Πραγματικά θέλουν να μιλήσουν για το έργο μας και πολύ πιθανόν και στις επόμενες εκπομπές μας να έχουμε... Ένα-ένα μας τα λέτε τα καλά, κυρία Πετρίδη, μας τα κρατάτε. Μα είναι τόσα πολλά τα τηλεφωνήματα που πέφτουν. Πάρα πολλά. Τόσο μεγάλο το ενδιαφέρον, τόσα συγχαρητήρια που παίρνουμε που πραγματικά μας νιώθουμε πάρα πολύ όμορφα. Ναι, πραγματικά. Όλα τα άτομα που έρχονται είναι πολύ ευαίσθητα. Έτσι... Και προφανώς για να φτάσουν σε εσάς και να βγάλουν τα εσώψυχά τους, προφανώς και ο έρωτας είναι πρωταρχικό ρόλος της ζωής τους. Δηλαδή ερωτεύονται πάρα πολύ τα ζευγάρια αυτά γιατί είναι έτοιμα. Μάλιστα. Και κατασταλάγματα, κυρία Πετρίδη, για να μην μου το θυμίσετε, το θυμήθηκα εγώ αυτή τη φορά. Με το σλόγγαν μας ότι η ευτυχία είναι μεταδοτική. Βεβαίως. Καλό Σαββατοκύριακο και περιμένουμε Και περιμένουμε βεβαίως την ανταπόκρισή σας. Τη Δευτέρα βεβαίως θα είμαστε και πάλι κοντά σας εδώ με την